Κοιτάξτε, περιέγραψα σε αδρές γραμμές τα δύο μεγάλα ρεύματα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στην Ευρωπαϊκή Ένωση και τα οποία μεταφέρονται εμπολής και εδώ, στο εσωτερικό της χώρας. Συμφωνούν πάντως όλοι, μα όλοι, και οι λαϊκιστές και οι μη λαϊκιστές στην Ευρωπαϊκή Ένωση, ότι η στρατηγική που εφαρμόστηκε ως τώρα απέτυχε παταγωδώς. Και απέτυχε παταγωδώς και ως προς τα δύο σκέλη. Πρώτον, το χρέος δεν έγινε βιώσιμο. Ποτέ κανείς σε αυτή τη χώρα δεν ισχυρίστηκε ότι με όλα τα μέτρα, με το PSI, με οτιδήποτε, έγινε βιώσιμο το χρέος. Ότι το χρέος θα μπορούμε να το πληρώνουμε. Και θέλω να προσκομίσω και μία μικρή απόδειξη ως προς τα ωφέλη του PSI. Στο Bloomberg στις 9 Απριλίου υπήρχε η εκτίμηση μετά το PSI ότι το συνολικό χρέος ανέρχεται στα 395 δις. Πριν από το PSI έφτανε τα 367 δις. Άρα μετά το PSI είχαμε ένα φόρτωμα 28 δισεκατομμυρίων. Το ένα λοιπόν θέμα είναι αυτό. Το χρέος δεν είναι βιώσιμο και γίνεται όλο και λιγότερο βιώσιμο. Και το δεύτερο μεγάλο θέμα είναι ακριβώς το θέμα το οποίο εγώ τουλάχιστον μελετώ κάπως περισσότερο. Το θέμα δηλαδή των εργασιακών σχέσεων και της ζωής των ανθρώπων. Ο βίος είναι ήδη αβίωτος. Με τις δεσμεύσεις που υπάρχουν από το δεύτερο μνημόνιο για μισθούς Βουλγαρίας και Ρουμανίας, είναι βέβαιο ότι δεν μπορούμε να προχωρήσουμε. Δεν μπορούμε να πάμε σε μισθούς και συντάξεις Βουλγαρίας και Ρουμανίας για τους λόγους που πολύ καλά ξέρετε και φαντάζομαι τους αποδέχεστε. Την ίδια στιγμή, όταν λέτε επαναδιαπραγμάτευση, η επαναδιαπραγμάτευση είναι μια κουβέντα. Είτε τη διατυπώσεις στην επιστολή με την οποία δεσμεύεσαι εγγράφος ότι θα εφαρμόσεις τις πολιτικές του μνημονίου, είτε τη λες σε προγράμματα, δεν έχει απολύτως καμία αξία εάν δεν βάλεις κόκκινες γραμμές. Εάν δεν βάλεις κόκκινες γραμμές σε μια τέτοια επαναδιαπραγμάτευση, ό,τι και να λες είναι λόγια του αέρα. Δεν δημιουργούν απολύτως τίποτε, κανένα πολιτικό γεγονός. Και υπάρχει και ένα ακόμη μεγαλύτερο θέμα. Θέλω να ρωτήσω και τους συζητητές μου και όλους σας. Ποιοι θα πάνε να κάνουν επαναδιαπραγμάτευση? Έχετε λησμονήσει προς στιγμήν το μεγάλο θέμα με τις λίστες της Siemens, τις λίστες των βιομηχανιών εξοπλισμού, όπλων, υποβρυχίων και ούτω καθεξής, και τις λίστες των ελβετικών τραπεζών. Ποιοι θα κάνουν επομένως αυτή τη στιγμή επαναδιαπραγμάτευση και από ποια θέση θα κάνουν επαναδιαπραγμάτευση? Αλλά εγώ, αν θέλετε, να κάνω την υπόθεση εργασίας ότι όλοι είναι ειλικρινείς, ότι όλοι θέλουν να κάνουν επαναδιαπραγμάτευση. Αν και η ανάπτυξη που προβάλλεται τώρα και είναι, αν θέλετε, ο τρέχον μύθος, δεν μπορεί φυσικά να γίνει με λιτότητα, αλλά για τη λιτότητα αποφεύγουν όλοι να δεσμευτούν. Εγώ προσχωρώ λοιπόν στην υπόθεση εργασίας ότι όλοι το εννοούν σοβαρά. Θέλουν να κάνουν επαναδιαπραγμάτευση. Αυτή τη στιγμή το άμεσο και επίγον είναι ότι πρέπει να παγώσουν όλες οι ρυθμίσεις για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας. Άμεσα. Άμεσα. Και βεβαίως να μπούμε σε μια επαναδιαπραγμάτευση για το χρέος. Αλλά άλλες εργασιακές ρυθμίσεις. 150.000 απολύσεις μέχρι το 2015 και πολλές εκατοντάδες χιλιάδων απολύσεις στον ιδιωτικό τομέα λόγω της ύφεσης δεν σηκώνει απολύτως καμία χώρα. Επομένως παγώνουν όλα αυτά. Και με την ευκαιρία θέλω να τονίσω το εξής. Στο θέμα των συλλογικών συμβάσεων, στο δεύτερο μνημόνιο, έγινε μια τερατώδης εξαπάτηση. Προβλήθηκε δήθεν η ανάγκη να υποστηριχθεί η ελληνική οικονομία, να βελτιωθεί η ανταγωνιστικότητα και άρα να υπάρξει ανάπτυξη με τη μείωση του λεγόμενου μισθολογικού κόστους. Και αντί γι' αυτό ξέρετε τι έκαναν? Κατέστρεψαν όλο το θεσμικό πλαίσιο των συλλογικών ρυθμίσεων, παραγωγή συλλογικών ρυθμίσεων. Μετά από 2 αιώνες αφήνουμε τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας, τις συλλογικές ρυθμίσεις γενικά και ξαναγυρνάμε στις ατομικές συμβάσεις, στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε πριν από 2 αιώνες. Εάν εννοούσαν σοβαρά ότι θέλουν να κάνουν εσωτερική υποτίμηση για να υποστηρίξουν τη βελτίωση της ανταγωνιστικότητας και την ανάπτυξη, θα μπορούσαν πολύ απλά να μειώσουν όλους τους μισθούς με ένα νόμο. Όλους τους μισθούς των συλλογικών συμβάσεων. Κατέστρεψαν όλο το μηχανισμό. Κατέστρεψαν δηλαδή αυτό το κεκτημένο που είναι κοινό ευρωπαϊκό κεκτημένο και που κατά το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης των Ευρωπαϊκών Κοινοτήτων
Οι συνδικαλιστικές ελευθερίες ανήκουν στις θεμελιώδεις ελευθερίες. Και επειδή οι θεμελιώδεις ελευθερίες πέφτουν ή στέκονται μαζί με τους ανθρώπους, αντιλαμβάνεστε ότι ό,τι περιέγραψα προηγουμένως για τους μισθούς και την κατάσταση όλων μας σήμερα, όλων μας, και των πολλών μικρομεσαίων επιχειρήσεων που κλείνουν κατά χιλιάδες, το μεγάλο θέμα είναι ακριβώς αυτό. Και εδώ, επαναλαμβάνω, έγινε μια τεράστια εξαπάτηση. Τερατώδης. Θα μπορούσαν να μειώσουν τους μισθούς με έναν τρόπο, προτίμησαν να καταστρέψουν όλο το σύστημα για να δώσουν τους όρους εργασίας πίσω στην ατομική διαπραγμάτευση του εργοδότη. Μάλιστα. Τηλεθεατής μας μιλάει λέει, θυμίζει η εικόνα στις εργασιακές σχέσεις και θέλω να το επιβεβαιώσετε, να τον διαψεύσετε. Θυμίζει, λέει, τα λαβρεωτικά. Εργάζεσαι από την Ανατολή του ηλίου μέχρι τη Δύση του ηλίου και πληρώνεσαι με ένα σακί στάρι, κρυθάρι κλπ. Δηλαδή δεν υπάρχει τίποτα, δεν υπάρχει ασφάλιση, είναι η μαύρη αγορά άνθηση κλπ. Μιλάμε για τέτοια εικόνα, λαβρεωτικά. Η εικόνα είναι πολύ χειρότερη, κύριε Τριανταφυλλίδη. Και πρέπει να σας πω ότι επειδή τα μέτρα στις εργασιακές σχέσεις είναι άμεση συνάρτηση, στενή συνάρτηση των πολιτικών επιλογών, πρέπει να παρατηρήσω ότι αυτό που κάνει η Νέα Δημοκρατία τώρα για την επανασυσπήρωση της κεντροδεξιάς είναι ακριβώς στην αντίθετη κατεύθυνση. Σε αυτόν τον πλανήτη, ήδη από τις αρχές της δεκαετίας του 90, τελείται ένα έγκλημα κατά της ανθρωπότητας και μιλώ για τον νεοφιλελευθερισμό. Τις πρώτες εφαρμογές του οποίου έχουμε με την κυβέρνηση Κωνσταντίνου Μητσοτάκη από το 1990-93, όπου άρχισε μαζικό ξεπούλημα δημόσιας περιουσίας και διπλασιάστηκε το χρέος. Εσείς τώρα ψάχνετε να τα βρείτε με την κυρία Μπακογιάννη και τον κύριο Μάνο, που είναι οι κύριοι εκφραστές αυτής της πολιτικής. Με αυτή την πολιτική θέλετε να αντιμετωπίσετε τα προβλήματα. Πολύ καλό ερώτημα.